Λοιπόν, ένα θέμα που μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ είναι η εγκληματικότητα. Γιατί σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα είχαμε πολύ βαριά περιστατικά εγκληματικότητας, απώλειες ανθρώπινων ζώων. Πρώτο το ζήτημα με τα γλυκά νερά, την εισβολή, το στραγγαλισμό της κοπέλας. Πάει λίγο πιο πριν όλο αυτό. Ναι. Έχουμε τη δολοφονία Καραϊβάζ. Επίσης. Δολοφονία Καραϊβάζ που δεν έχουμε ακόμη ενδείξεις κάτι. Έτσι. Στη συνέχεια έχουμε τον 58χρονο στη Ζάκυνθο. Τον επιχειρηματία τον οποίο είχαν προσπαθήσει και πέρσι να δολοφονήσουν. Στη συνέχεια έχουμε τα γλυκά νερά. Με το στραγγαλισμό και τη δολοφονία της κοπέλας. Και μετά έχουμε στη μεταμόρφωση το περιστατικό με τον 58χρονο επίσης, ο οποίος στο δρόμο. Πολύ βαριά περιστατικά που δημιουργούν ανασφάλεια στους πολίτες, σε όλους εμάς. Δείχνουν συμβολές. Και μας κάνουν. Αυτό. Το ότι υπάρχουν συμβόλαια είναι ένα θέμα. Το θέμα είναι τι κάνει η αστυνομία για αυτά τα συμβόλαια. Ναι, γιατί σε όλες αυτές τις περιοχές που έγιναν αυτά τα ιδεχθή εγκλήματα και άνθρωποι υπήρχαν και στη μεταμόρφωση υπήρχαν άνθρωποι και στα γλυκά νερά με έναν άνθρωπο. Το ότι υπάρχουν συμβόλαια, εμένα που είμαι πολίτης, δεν με απασχολεί. Όχι, ούτε μάλλον. Εμένα με απασχολεί εγώ να είμαι ασφαλής και να αισθάνεσαι ασφαλής. Όταν κυκλοφορούν εγκληματίες έξω και σκοτώνουν, πρέπει να με απασχολεί γιατί πρέπει να διπλοκλειδώναμε τα βράδια. Σωστά. Και έχουν αρχίσει όλοι και ψάχνουν να δουν τι θα κάνουν στα σπίτια. Ο καιρός έχει ανοίξει, ο κόσμος κυκλοφορεί και υπάρχει πολύ μεγάλη ανασφάλεια και μεταξύ των πολιτών. Δεν υπάρχει σοβαρό θέμα. Πάμε να βρούμε τον κύριο Γρηγόρη Γερακαράκο. Είναι ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αστυνομικών Υπαλλήλων και να τον καλημερίσουμε. Γεια σας, κύριε Πρόεδρε. Καλή σας ημέρα, κύριε Πρόεδρε. Καλή σας ημέρα. Το περιγράψαμε νομίζω και light αυτό που συμβαίνει. Γιατί η αλήθεια είναι, κύριε Γερακαράκο, κυκλοφορούν πολλά όπλα. Γίνονται πολλές δολοφονίες, πολλά ξεκαθαρίσματα και έχουμε και καθυστέρηση στο να βρούμε τους ενόχους. Βεβαίως, κοιτάξτε να δείτε, τα εγκλήματα ξεχωρίζονται σε κατηγορίες όταν μιλάμε για οργανωμένο έγκλημα, όταν μιλάμε για την καθημερινότητα, όταν μιλάμε για ιδεχθή εγκλήματα σεξουαλικού υπόβαθρου. Άρα χαρακτηρίζονται. Αν μιλάμε για έγκλημα οργανωμένο, εκεί θεωρώ ότι πρέπει να γίνει ό,τι έχει γίνει σε άλλες χώρες. Δηλαδή μια ασθενή σχέση δικαστικής και εκτελεστικής εξουσίας, ώστε να αποδώσει όλη η έρευνα και να μην φεύγει μέσα από αυτά τα πλαίσια έρευνας, συγγνώμη, με κάποιες άλλες παρεμβάσεις, εγκληματικότητας ή οτιδήποτε. Δηλαδή είναι προσιλωμένοι προς το οργανωμένο έγκλημα. Για άρα να υπάρχει. Δεν υπάρχει αδυναμία σύλληψης των δραστών, λέτε. Υπάρχουν απλά κάποιες διαδικασίες. Πώς δεν υπάρχει. Ποιες διαδικασίες, μισό. Γιατί έχει συλληφθεί κανένας και έχει μείνει ελεύθερος. Αυτό όμως που μένει σε εμάς είναι το γεγονός ότι δεν έχει συλληφθεί κάποιος, κύριε Γερακαράκη. Κοιτάξτε, το οργανωμένο έγκλημα, όταν πράττει πολύ οργανωμένα έτσι ώστε να μην αφήνει ίχνη. Είναι πολύ πιο δύσκολο από την παραβατικότητα, την εγκληματικότητα της καθημερινότητας. Από εκεί και πέρα, αυτά θα τα πούνε οι ειδικοί και όχι ένας πρόεδρος της Ομοσπονδίας. Όμως αυτό που θέλω να πω. Άρα είναι τι ότι είμαστε, κύριε Γερακαράκο, συγγνώμη, έρμεο του οργανωμένου εγκλήματος ως πολίτες. Όταν η αστυνομία και όλοι οι θεσμοί που κινούνται πάνω στην καταστολή και στην πρόληψη του εγκλήματος είναι με στρατηγική και όχι. Απλώς κάνουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν παρακολουθούμε και την εξέλιξη του εγκλήματος, τότε θα έχουμε αποτυχίες. Τι θέλω να πω. Κατά πρώτον, το πολιτικό σύστημα θα πρέπει επιτέλους να χαράξει έναν δρόμο, μία πορεία και κάθε κυβέρνηση που αλλάζει δεν θα αλλάζουν αυτές οι υπηρεσίες. Ούτε θα αλλάζουν η αντικλιματική πολιτική. Τώρα κύριε Πρόεδρε, η αλλαγή των υπηρεσιών οι οποίες εμποδίζουν τη σύλληψη. Κύριε Πρόεδρε, όχι, θα σας πω όμως το εξής. Κύριε Πρόεδρε, εδώ γίνεται χαλαστό. Μισό λεπτό. Γιατί τώρα αυτό που παρακολουθούμε δεν έχει να κάνει σε τίποτα με τα πολιτικά. Εγώ καταλαβαίνω αυτό που λέτε, το να μπορεί να δράει η αστυνομία ή να έχει ένα θέμα ή να συλλαμβάνει ο αστυνομικός κόσμο και να τον αφήνουν τα δικαστήρια ελεύθερο για το χύψη νόμο που έχει ψηφιστεί ή για τη χύψη πολιτική πίεση. Αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Εδώ είμαστε με δολοφονίες, με συμβόλαια, με εισβολές, με στραγγαλισμούς. Που δεν έχει να κάνει σε τίποτα με την πολιτική. Ακούστε όμως, νομοθετούμε. Ναι. Και πώς νομοθετήσαμε για την αποσυμφόρηση τόσα χρόνια των φυλακών. Όπως νομοθετήσαμε για να κλείσουν τα τμήματα. Ναι. Όπως νομοθετήσαμε για πολλά χιλιάδες πράγματα, τα οποία φέρνουν το αποτέλεσμα της εγκληματικότητας δύο βήματα μπροστά. Έτσι δεν μπορούμε να ζητούμε μετά άρα, και πράγματα. Άρα λέτε ότι είναι πολύ ποινική ελεύθερη εξαιτίας των νόμων που είχαμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα και αντιλαμβάνομαι ότι φωτογραφίζετε τον νόμο Παρασκευόπουλο, τον οποίο δεν μπορείτε να του συλλάβετε τώρα. Όχι, τι δείχνουμε σαν κοινωνία κατά πρώτον. Ναι. Ξεκινάμε από την νομοθετική εξουσία και μετά πάμε στους βραχίονες εκτελεστικής
και πιο κάτω. Αλλά ναι. τι ζητάμε, τι λέμε στην κοινωνία. Ότι αν εγώ με δόλο σκοτώσω να μείνω 13 χρόνια και θα ξαναβγώ. Mm-hmm. Η ζωή είναι κάτι πολύ σημαντικό. Όποιος θέλει να αφαιρέσει ζωή με δόλο, δεν πρέπει να ισχύει το ισόβια. Και όχι να ισχύει η λέξη ισόβια και στην πρακτικότητα να ισχύουν άλλα πράγματα. Ναι. Από εκεί και πέρα, είναι χιλιάδες φορές που έχουμε πει και έχουμε τονίσει ότι εμείς πολλές φορές, πάρα πολλές φορές, πηγαινοφέρνουμε τους ίδιους εγκληματίες στη φυλακή, στη δικαστική εξουσία και πάλι τους συλλαμβάνουμε μετά από ένα μικρό χρονικό διάστημα. Αυτό επιβαρύνει το έργο της εκτελεστικής εξουσίας, δηλαδή της αστυνομίας. Mm-hmm. Ναι. Από εκεί και πέρα παίζουν πολλά άλλα. Δηλαδή η αστυνομία. Έχουμε αποτέλεσμα όταν κλείσαμε τα τμήματα. Όπως τα Γλυκά Νερά, που είναι μια περιοχή περιφερειακά. Έχουμε ένα αποτέλεσμα στην πεζή περιπολία που τη σταματήσαμε. Διότι η πεζή περιπολία, θυμίζω, θα σας βρει στον δρόμο, θα πείτε, θα μιλήσετε, θα υπάρχει διαπροσωπική σχέση του αστυνομικού Κύριε Πρόεδρε, με τον πολίτη. Ανησυχείτε ότι τις επόμενες ημέρες, εβδομάδες μετά και τη χαλάρωση των μέτρων θα έχουμε περισσότερα φαινόμενα εγκληματικότητας και ληστείων. Βεβαίως. Αυτό δείχνει η πορεία μέχρι τώρα. Mm-hmm. Αυτό δείχνει η πορεία Μάλιστα. μέχρι τώρα. Το θέμα είναι τι κάνουμε εμείς. Το γεγονός ότι η αστυνομία ασχολήθηκε αρκετό καιρό, οι άνδρες της αστυνομίας με τα μέτρα για τον κορονοϊό, ίσως να ατόνισαν λίγο οι έλεγχοι. Μα δεν είναι μόνο αυτό. Η αστυνομία ασχολείται με τα πάντα. Και το έχουμε τονίσει. Τα πάρεργα αντί να φύγουν, μας πέσαν στην πλάτη κι άλλα. Θυμηθείτε τον αντικαπνιστικό νόμο που ισχύει ακόμα. Ναι. Θυμηθείτε να πούμε ότι ακόμα θα περιπολούμε το καλοκαίρι στις παραλίες. Εμείς τα ελέγχουμε, δεν θα έλεγε το λιμενικό. Αυτά νομοθετήθηκαν. Γι' αυτό ξεκίνησα από εκεί που υπάρχει η νομοθέτηση. Διότι και να θέλω να βοηθήσω, αν έχω ένα νόμο που δεν με αφήνει. Καταλαβαίνετε. Κύριε Πρόεδρε, το θέμα μας εδώ είναι πρώτον, τι θα γίνει για να μην φοβάται ο κόσμος. Και δεύτερον, αν θα γίνει η εξιχνίαση των εγκλημάτων, δηλαδή θα βρεθούν οι δολοφόνοι της κοπέλας στα Γλυκά Νερά, θα βρεθούν οι δολοφόνοι του Καραϊβάζ, θα βρεθούν οι δολοφόνοι που έκαναν ή ηθική αυτουργία αν δεν βρεθούν οι δολοφόνοι. Γιατί αντιλαμβανόμαστε αυτό που λέτε, ότι το οργανωμένο έγκλημα είναι οργανωμένο και μπορεί να έχει έρθει ένας δολοφόνος στο εξωτερικό και να σκοτώνει και να φεύγει. Αλλά οι ηθικοί αυτουργοί θα βρεθούν. Η φυσική και ηθική αυτουργοί στην περίπτωση της 20χρονης Καρολάιν θα βρεθούν. Ρωτάτε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει τεράστια εμπιστοσύνη στους συναδέλφους μου. Μάλιστα. Εγώ θεωρώ θα βρεθούν. Mm-hmm. Το θέμα είναι ότι θα κάνουμε για να μην θρυνήσουμε άλλες ζωές. Σωστό. Έχετε δίκιο. Ακόμα και μία να μπορεί. Αυτό είναι το θέμα. Και εκεί πρέπει να ρίξουμε την προσοχή μας. Και εκεί πρέπει να ρίξουμε. Διότι αν θέλουμε φυλακές να τις έχουμε κάνει πανεπιστήμια για να μπαίνω μέσα και να αναβαθμίζουμε στο έγκλημα, τότε δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα. Αν θέλουμε όμως τις φυλακές να παράγουν σοφρονισμό, θα πρέπει αυτοί που ασχολούνται με αυτό το ζήτημα να τα βάλουν κάτω και εκεί να κάνουν κάτι ώστε και αυτοί οι άνθρωποι να σοφρονίζονται και όχι να βγαίνουν καλύτεροι από ό,τι όταν μπαίνουν. Διότι η ζωή κλείνουν σπίτια. Πρέπει να το καταλάβουμε. Η ασφάλεια είναι το πάν στη χώρα. Κλείνουν σπίτια. Χάνονται άνθρωποι για λίγα ευρώ είτε για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Η αστυνομία θα πρέπει να κοιτάξει αυτή από τη μεριά της, εκεί που έχει τα κενά της, να κάτσει με μια στρατηγική χρόνων και μακροπρόθεσμα να τα κάνει. Και υπάρχουν πολλές λύσεις. Απλώς πρέπει να μην υπάρχουν και παρεμβάσεις στην ελληνική αστυνομία. Διότι κατά καιρούς υπάρχουν παρεμβάσεις και τα τμήματα δεν Κλείνουμε, υπάρχει κύριε Πρόεδρε, να αισθανόμαστε ασφαλείς ή αυτό το πράγμα έχει ατονίσει λίγο. Να αισθανόμαστε ασφαλείς, δεν έχει τονίσει, γιατί σε ένα χρονικό διάστημα γίνανε πολλά συμβάντα. Όμως θα πρέπει να γίνουμε καλύτεροι και θα πρέπει και αυτή η πολιτεία να κάτσει δίπλα στον αστυνομικό. Ο αστυνομικός νιώθει μόνος του σήμερα. Μάλιστα. Μόνος του, τα έχουν φορτώσει όλα και δεν είναι ούτε καν δίπλα τους. Και ούτε θα ξεχάσουμε τι έχει κάνει ο αστυνομικός μέσα σε όλη την επικράτηση. Έχετε δίκιο σε πολλά πράγματα, κύριε Κερακάκη. Να είστε καλά, θα επανέλθουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν,